Λοιπόν, με τη σημερινή παράσταση διαμαρτυρίας και κινητοποίηση, η οποία έχει πανελλαδικά χαρακτηριστικά, πρέπει να πούμε ότι σε όλη την Ελλάδα, με απόφαση της κυβέρνησης, καταργούνται, συγχωνεύονται μια σειρά από τμήματα, κυρίως στο Νεπάλ και όχι μόνο, αλλά και γενικών ηλικίων. Η κυβέρνηση κάνει το επόμενο βήμα στη λογική της συρρίκνωσης του δημόσιου σχολείου. Τμήματα εδώ στα Χανιά, ήδη φάνηκε και από τη σημερινή συζήτηση, έτσι, γιατί είναι αποδεκτό πλέον να καταργηθούν 4 τμήματα. Μιλάμε για παιδιά τα οποία βρίσκονται στην τρίτη ηλικίου που θα δώσουν πανελλαδικές εξετάσεις και ο οποίος καταργεί την ειδικότητα και τους αναγκάζει, δεν δόθηκε καμία απάντηση, να ψάξουν να βρουν σχολείο να πάνε ή να πάνε στον Υπουργό. Λοιπόν, του ακροτηρίου. Ποια τμήματα, εδώ είναι το από το τμήμα του ακροτηρίου τρίτης ηλικίου διοίκησης οικονομίας και 3 τμήματα από το 4 τμήματα από το σημερινό ΕΠΑΛ Πλατανιά. Μιλάμε για εργαζόμενους μαθητές, οι οποίοι καταργείται το τμήμα και τους αναγκάζουν να μετακινηθούν. Αυτό, αν δεν λέγεται, όχι πώς το λένε, επίθεση στα μορφωτικά δικαιώματα, στην ουσία λέγεται κατάργηση μορφωτικών δικαιωμάτων. Αυτό είναι το ουσία, ότι η κυβέρνηση προσπαθεί με 1.002 τρόπους να ανατρέψει την κατάσταση που υπάρχει στην τεχνική εκπαίδευση, έτσι καταργώντας τμήματα, παραβιάζοντας βασικά μορφωτικά δικαιώματα των παιδιών, αλλάζοντας τις εργασιακές σχέσεις των εκπαιδευτικών, γιατί υπάρχουν και οι παράπλευρες απώλειες, λιγότεροι διορισμοί έτσι, αναπληρωτών, έτσι, μαζικές μετακινήσεις εκπαιδευτικών για να συμπληρώσουν ωράριο και δένεται με όλο το παζλ της κυβερνητικής πολιτικής στον χώρο της εκπαίδευσης. Ότι τα τελευταία χρόνια συντελείται μια τρομακτική προσπάθεια ανατροπής της εκπαίδευσης, είτε λέγεται τεχνική είτε γενική, στην προσπάθειά της να προσαρμοστεί η εκπαίδευση στις λογικές της αγοράς, στις λογικές της επιχειρηματικότητας, μηδενισμού των διορισμών, των ανύπαρκτων έτσι κι αλλιώς, έτσι και γενικότερα του δημοσιονομικού κόφτη. Περιορισμοί, έτσι, καταργήσεις τμήματων, σχολείων και εκπαιδευτικών.